Γεια σας κορίτσια μου, αγόρια μου, τι κάνετε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να χαίρεστε τις οικογένειές σας, τα παιδάκια σας, ό,τι ποθείτε στην αγκαλιά σας να το βρείτε, είναι οι ευχές μου για το 2026, έτσι, με υγεία, με χαρά, με ευημερία και όλα θα πάνε καλά, όλα έρχονται, αρκεί εμείς να είμαστε γεροί, δυνατοί και όλα τα άλλα έρχονται, κορίτσια μου, αγόρια μου, λοιπόν. Να σας ευχαριστήσω πολύ για τη χρονιά που πέρασε, για την εμπιστοσύνη που μου δείξατε, για την υποστήριξη όλο αυτό τον καιρό. Πιστέψτε με, είναι κάτι που το είχα πολύ ανάγκη. Είμαι πολύ ευτυχισμένη που είμαι μαζί σας, που ήμουν μαζί σας το 25, που θα είμαι και μαζί σας το 26. Για μένα είναι ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω για τη ζωή μου και για να μπορώ κι εγώ με τόσα προβλήματα που έχουμε και τόσα βάρη, καταλαβαίνετε, μανούλα, με 3 παιδιά είμαι κι εγώ μόνη μου και δεν έχω κανέναν στον κόσμο. Είμαι ολομόναχη και εγώ, όπως και εσείς, και πιστέψτε με, δεν διανύω την καλύτερη περίοδο της ζωής μου. Όμως η αισιοδοξία είναι μεγάλο πράγμα. Θέλω να είμαστε έτσι, να κρατιόμαστε στα πόδια μας γερές, δυνατές και όλα θα πάνε καλά. Χίλιες ευχές για το 2026, παιδιά. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά, τουλάχιστον να έχουμε την υγεία μας και τη δύναμή μας και όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο, να ρωτήσουμε ένα πολύ απλό ερώτημα τώρα, γιατί είμαι και αρκετά κουρασμένη. Να κάνουμε έτσι λίγο, να το ψιλοδιασκεδάσουμε, ας πούμε. Εννοείται ότι το βιντεάκι, το άνοιγμα απευθύνεται σε άτομα που δεν είναι μαζί, που δεν περάσανε μαζί τις γιορτές. Έτσι θα κάνουμε και άλλα πολλά. Είμαι αρκετά ορεξάτη σήμερα, σκοπεύω να κάνω και άλλα ανοιγματάκια έτσι και αν δεν προλάβω δηλαδή να τα βάλω σήμερα, μπορεί να τα βάλω αύριο το πρωί, αν και δεν πιστεύω, θα τα καταφέρω. Λοιπόν, να σας τα βάλω όλα, να έχετε, να δείτε και για αύριο. Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα για την ώρα όμως το ερώτημα, πώς τα πέρασε. Είπαμε, το ανοιγματάκι απευθύνεται σε άτομα που δεν είναι μαζί. Πώς πέρασε τις γιορτές, δηλαδή την πρωτοχρονιά, την αλλαγή του χρόνου, πώς ήταν εκεί που ήταν. Και ακόμα μία ερώτηση, είναι ευχαριστημένος με τις επιλογές του ή με την κατάσταση που επικρατεί στο μεταξύ σας, δηλαδή που δεν είστε μαζί, που δεν κάνατε μαζί αλλαγή του χρόνου και τέτοια. Θα δούμε λίγο και για επικοινωνία και αν θα επικοινωνήσει, αν θα στείλει, αν δεν έχει στείλει, έτσι. Θα τα αναλύσουμε λίγο όλα εδώ. Θα έχουμε πει, κορίτσια μου, αγόρια μου. Είναι γενικό, δεν θέλω να μου στεναχωριέστε, μόνο το προσωπικό απαντάει στις δικές μας ερωτήσεις. Το έχω κάνει πια πιπίλα αυτό το πράγμα, το λέω, το ξαναλέω, εντάξει. Μόνο το προσωπικό, κορίτσια μου, αγόρια μου, έτσι, μηνυματάκι στο Viber ή στο WhatsApp με το τηλέφωνο που γράφω κάθε φορά σε κάθε βίντεο που ανεβάζω. Εντάξει, κορίτσια μου, αγόρια μου, για να ξεκινήσουμε. Να δούμε καταρχήν τι κατάσταση έχει έρθει εδώ, αυτή τη στιγμή, τι κατάσταση έχει έρθει εδώ, κρεμασμένος. Ο κρεμασμένος, ένας άνθρωπος εδώ είναι κρεμασμένος στο σύμπαν, ζει εδώ σε φαντασιώσεις, σε ψευδαισθήσεις, παραισθήσεις. Εδώ εντάξει, τώρα μπορεί να μας μιλάει και για την εικονική πραγματικότητα, μπορεί να μας μιλάει και για κάποια απόσταση που υπάρχει στο μεταξύ σας αρκετό χρονικό διάστημα. Τώρα βλέπουμε τι κατάσταση έχει έρθει εδώ. Κορίτσια μου, αγόρια μου, άσος ξυφών. Γιατί, τι εννοεί αυτό? 4 των κυπέλων. Εδώ πιστεύω ότι υπάρχει μία πάρα πολύ μεγάλη απογοήτευση. Εδώ έχει γίνει φασαρία, καυγάς, έχουν υποθεί πικρά λόγια απογοήτευσης, λεκτική συμπλοκή. Εδώ μπορεί να μας μιλάει για ζήλια ή γενικά για μία πάρα πολύ τοξική κατάσταση στο μεταξύ σας. Ένας άνθρωπος τέλος πάντων εδώ είναι αρκετά στεναχωρεμένος και με πάρα πολύ χαμένες ισορροπίες. Πιστεύω από κάποια λόγια που άκουσε ή από κάτι που έγινε το οποίο δεν περίμενε. Του ήρθε αρκετά ξαφνικό εδώ. Έχει αρκετό χρονικό διάστημα, κορίτσια μου, αγόρια μου, αυτή η κατάσταση εδώ. Βλέπω και κομμένες επικοινωνίες. Δεν υπάρχει εδώ
καμία συνεννόηση. Υπάρχει εδώ πάρα πολύ ζήλια. Πολύ ζήλια και πάρα πολύ μεγάλη απογοήτευση. Μπλοκαρίσματα εδώ έχουν πέσει. Κορίτσια μου, αγόρια μου, άρνηση. Εδώ μία γυναίκα βασίλισσα των κυπέλων. Είναι σαν ένας άντρας εδώ να του έχει φερθεί τόσο καλά και το μόνο πράγμα που εισέπραξε το κορίτσι μου εδώ, η βασίλισσα των κυπέλων, έχει εισπράξει εδώ ένα μπλοκάρισμα. Ξέρω εγώ, κορίτσια, έχετε μπλοκαριστείτε εδώ. Άρνηση, άσχημα λόγια, κακή συμπεριφορά, εχθρότητα. Συγγνώμη. Και εδώ υπάρχει αυτή η σκέψη εδώ και πάρα πολύ καιρό. Χωρισμός εδώ εννοείται, ο πύργος, έτσι. Μία πάρα πολύ καλή κατάσταση. Εδώ έχει γίνει χωρισμός, έχει γίνει καυγάς, φασαρία, λόγια πικρά, πικραμένα, φαρμάκια, φαρμακομένα. Κορίτσια μου, αγόρια μου, φαρμάκια, πικρά, φαρμάκια. Εδώ κάποιος εδώ, τέλος πάντων, είναι ένας άνθρωπος εδώ, είτε μας μιλάει για γυναικεία ενέργεια, είτε μας μιλάει για αντρική ενέργεια. Δεν έχει, δηλαδή υπάρχει χωρισμός, υπάρχουν άτομα και εδώ δεν σας λέω κάτι καινούριο φυσικά, λόγια βασικά, όχι ακριβώς άτομα, με το μεταξύ σας έχει γίνει η ζημιά, έτσι έχουμε εδώ τον υπότη των Ξυφών, ένας πολύ θυμωμένος άντρας με τον πύργο κοντά του, ο οποίος έχει φέρει εδώ το χάος και την καταστροφή σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση και το κορίτσι μου εδώ φώναξε τον ουρανό με τα άστρα και τη γη με τα λουλούδια. Πολύ πικρά λόγια. Και άκουσε και φώναξε. Έτσι, να υπάρχει ανταπόδοση και ισορροπία. Υπάρχει όμως πολύ θλίψη και πόνος εδώ και ένα αχ και να γινόταν, αχ και να μπορούσα. Έτσι υπάρχει μέσα πολύ βαθιά, αλλά υπάρχει και πολύ κακή διαχείριση εδώ. Σαν να λέμε δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε, έτσι, πολύ δύσκολα. Για να δούμε αυτός ο άνθρωπος μήπως είναι παντρεμένος. Εδώ παιδιά δεν θα πω αυτό, έτσι, το μόνο πράγμα που μου δίνει είναι το μόνο χαρτί, τα 10 πεντάκτηνα. Υπάρχει εδώ χωρισμός λόγω οικονομικών προβλημάτων, εντάξει. Ξύφη στην αντρική ενέργεια, ξύφη. Όχι καλή, δεν υπήρχε εδώ καλή, δηλαδή σαν να άλλα είπαμε, άλλα καταλάβαμε, δεν υπάρχει εδώ συνεννόηση. Εδώ μπορεί να είναι και κάποιος που δεν έχει, δηλαδή σαν να μην καταλαβαίνει, σαν να μην έχει ισορροπία σε αυτά που ακούει, σαν να τα βλέπει όλα από τη δική του μεριά και δεν μπορεί να καταλάβει ακριβώς τι γίνεται γύρω του. Δεν είναι καλή η ενέργεια που έχει έρθει, έτσι. Εδώ μπορεί να παίχτηκε και κάποιο τρίτο άτομο, το οποίο φυσικά δεν ήταν τίποτα άλλο πέρα από το ερωτικό κομμάτι, έτσι. Μόνο το ερωτικό σαν δεύτερη κατάσταση. Πιστέψτε με όμως, δεν είναι αυτό το κύριο πρόβλημα εδώ. Το κύριο πρόβλημα είναι εδώ. Η κακή συνεννόηση και τα οικονομικά προβλήματα. Εδώ αυτό δηλαδή παίζεται εδώ το οικονομικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει. Εδώ υποβόσκει ότι αυτός έδωσε αυτές τις εντυπώσεις σε εσάς, γιατί εδώ έχουμε τη Βασίλισσα Ραβδί, η οποία είναι μια γυναίκα η οποία είναι δραστήρια στη ζωή ενός άντρα, δεν είναι δηλαδή δηλαδή μία ακόμα ερμηνεία που μπορώ να δώσω είναι ότι εσείς θέλατε να είστε κυρίαρχοι, ενώ αυτός το μόνο που ήθελε από σας ήταν το ερωτικό κομμάτι και τίποτα άλλο, γιατί το άτομο εδώ δεν μπορεί να είναι υπεύθυνο, δεν έχει υπευθυνότητα και δεν υπάρχει καλή συνεννόηση. Κορίτσια μου, αγόρια μου, μια τέτοια κατάσταση έχει έρθει εδώ. Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς είναι, τι ενέργεια έχει έρθει. Θα ρωτήσουμε λίγο τι έχει γίνει εδώ με αυτή την κατάσταση. Άλλη μια ερώτηση που μπορούμε να κάνουμε. Τι έχει γίνει
σε αυτή την κατάσταση. Αυτό το ερώτημα το κάνουμε, παιδιά, για να δώσουμε λίγες ακόμα πληροφορίες. Μας έβγαλε εδώ στο τέλος ακόμα ένα άτομο, το οποίο σας είπα μπορεί να είστε και εσείς, όπου αυτό το μόνο πράγμα που ήθελε το ερωτικό, ενώ εσείς σαν βασίλισσα των κυπέλων θέλατε να του δώσετε κάτι παραπάνω ή να πάρετε, κορίτσια μου, κάτι παραπάνω. Τα αγοράκια μου αντιστρέφεται, εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι ακριβώς έχει γίνει ο κόσμος. Ο κόσμος, δηλαδή, και τι ολοκλήρωση μιλάμε εδώ, μάλιστα. Κάποιος εδώ με τα 7 ξύφη την έκανε με ελαφρά πηδηματάκια για μια δεύτερη κατάσταση, έτσι. Εδώ μας μιλάει για μια σχέση σταθερή πολλών ετών. Τι ακριβώς έχει γίνει? Μια καλή ευκαιρία εδώ, η οποία αφήσαμε να χαθεί. Μας την έδωσε δηλαδή από τη μοίρα μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία με μια πάρα πολύ καλή γυναίκα. Η αυτοκράτηρα είναι εδώ, έτσι. Σε έναν άντρα τέλος πάντων δόθηκε μια καλή ευκαιρία. Εδώ, παιδιά, υποβόσκει λίγο και το αγροτικό κομμάτι, έτσι. Βλέπω δηλαδή εδώ έχει να κάνει με πεντάκτηνα, δηλαδή με πάει λίγο σε αγροτιά αυτό το πράγμα, έτσι. Χωράφια, δεν ξέρω, κτήματα, τι έχει ο άντρας εδώ, με μια γυναίκα η οποία αυτός δεν μπόρεσε να την πιστέψει. Αυτή είστε εσείς, κορίτσια μου, δεν πιστεύει αυτός. Αυτός πιστεύει μόνο σε χειροπιαστά πράγματα, δηλαδή σε χειροπιαστά. Ανάτος εδώ, βασιλιάς πεντάκτηνος, μας ξαναβγαίνει εδώ ό,τι έχει να κάνει με πεντάκτηνο, το οποίο σας είπα, δεν ξέρω, μου έρχεται αυτή η έμπνευση σήμερα να πω τι έχει γίνει. Υπάρχει εδώ ένα μάζεμα στο μεταξύ σας, γιατί αυτός, εγώ βλέπω εδώ ότι δεν έχει πιστέψει ότι είστε εσείς αυτοί που θέλετε να κάνετε, να του δώσετε, να του προσφέρετε. Δεν το πιστεύει. Είναι αρκετά μαζεμένος απέναντί σας. Δεν σας έχει εμπιστοσύνη, κορίτσια μου. Αγόρια μου, ίσως εδώ πέρα να παίχτηκε. Δεν πιστεύει, δηλαδή εδώ και κάποια κουτσομπολιά, κάποια λόγια. Αυτός εδώ έχει δώσει ένα τέλος και έχει κρατήσει μία απόσταση τώρα, εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα. Έτσι, για να δω τι άλλο. Πέρα από τη φασαρία, είδαμε και τη φασαρία και τον καυγά. Να τι, βγαίνει και αυτό. Υπάρχει εδώ μία απομάκρυνση, κομμένες επικοινωνίες και εδώ σίγουρα έχει παιχτεί και ακόμα ένα άτομο, το οποίο αυτός είχε κάποιες επικοινωνίες, δεν ξέρω, γεια σου κούκλα, τι κάνεις κούκλα, πέσανε στην αντίληψή σας εδώ τα μηνύματά του και εδώ νατός. Πέσανε και εδώ φοβίες, ανασφάλειες, στεναχώρια στο μεταξύ σας, καυγάς, φασαρία εδώ έχει γίνει, το σώσε έχει γίνει, κορίτσια μου, αγόρια μου, υπότιτλοι των ξυφών, ναι, υπότιτλοι των ξυφών. Υπάρχει όμως, να ξέρετε, εδώ η σκέψη και η μνήμη, μέσα στη σκέψη του, η μνήμη σας, η μνήμη σας, τέλος πάντων, δεν τα λέω και πολύ καλά. Υπάρχουν λοιπόν οι θύμισσες εδώ, οι οποίες τον στενοχωρούν αυτόν τον άνθρωπο και εσάς, έτσι βγαίνετε και οι δύο εδώ, βασιλιάς, βασίλισσα των κυπέλων στο συναίσθημα. Θα ήθελε λοιπόν ο τύπος εδώ να κάνει κάποια επικοινωνία μαζί σας, θα ήθελε πάρα πολύ να επικοινωνήσει. Δεν το κάνει γιατί φοβάται πάρα πολύ μήπως ακούσει κι άλλα, μήπως το κορίτσι μου έχει να πει κι άλλα και φοβάται να μην τα ακούσει. Βέβαια εδώ δεν μας λέει τώρα ότι θα το αφήσει έτσι, υπάρχουν βέβαια εμπόδια. Βασικά ένα εμπόδιο, όπως σας είπα πριν, είναι τα οικονομικά θέματα που έχει και επειδή είναι που είναι χάλια στην ψυχολογία του εδώ με τα 3 ξύφη, τα μαύρα του τα χάλια, είναι που είναι, δεν θέλει να πέσει τελείως τάρταρο, εντάξει, και εδώ από ό,τι βλέπω έχει να κάνει και με μια γυναίκα η οποία είναι από την οικογένεια, όπου πιστεύω πρόκειται για μια γυραιά κυρία, πιστεύω είναι η μητέρα, είναι τέλος πάντων κάποια γυναίκα από την οικογένειά του, με την οποία δεν θέλει
να τον βλέπει στεναχωρημένο, είναι σαν να προσπαθεί να της κάνει το χατήρι, να δείχνει δηλαδή ότι είναι χαρούμενος, ενώ δεν είναι. Είναι πάλι λίγο μπερδεμένο, κορίτσια μου, αγόρια μου, το ανοιγματάκι. Έτσι, όποιος καταλάβει σημαίνει ότι τον αφορά, όποιος δεν καταλάβει σημαίνει ότι δεν τον αφορά, κορίτσια μου, αγόρια μου. Μακάρι να μπορούσα να πιάσω πολλές ενέργειες. Συνήθως έρχεται μία, ο καθένας κρατάει αυτά που του ταιριάζουν, εντάξει. Θέλω να δω όμως λίγο πώς τα πέρασε τελικά, έτσι που ήσασταν σε απόσταση, που δεν μιλούσατε ίσως, αν δεν έκανε επικοινωνία ή αν θα κάνει, να δούμε λίγο πώς πέρασε, έτσι, πώς τα πέρασε τις γιορτινές μέρες αυτές που περάσαμε, έτσι, μέχρι και σήμερα. Είναι λίγο φρέσκο, έτσι, δηλαδή να δούμε και τι ενέργεια θα μας έρθει. Πώς τα πέρασε, πάλι βασιλιάς των κυπέλων εδώ αυτός. Θλίψη, στεναχώρια, παρακολούθηση εδώ, κάποιος εδώ θέλει να το εξερευνήσει. Πώς τα πέρασε, λοιπόν, για να δούμε. Καημένος. Απογοητευμένος ήταν ο καημένος εδώ. Είχε πολύ απογοήτευση, 4 των κυπέλων αυτή η κάρτα. Πολύ λυπάμαι, πάρα πολύ λυπάμαι. Καημένος. Ήτανε σαν να ήταν πολύ απογοητευμένος εδώ, παιδιά. Ένα εμπόδιο στο να περάσει καλά ήταν η απογοήτευση, έτσι. Έχουμε εδώ και το διάβολο. Βρισκόταν με προσφυλή του άτομα, δηλαδή με αγαπημένους. Πιστεύω ότι εδώ μπορεί να μας μιλάει για οικογένεια, έτσι, με τα 4 ραβδιά. Ήταν γιορτινή η κατάσταση. Ο άντρας εδώ, το άτομο, τέλος πάντων τα αγοράκια μου αντιστρέφεται, ξέρετε εσείς. Ήταν πάρα πολύ απογοητευμένος. Πράγμα βέβαια που μπορούσε να το κρύψει, έτσι, μπορούσε να το κρύψει. Πώς πέρασε, τι άλλο. Ήδη αυτός έχει ξεκινήσει και κάνει σχέδια στο πώς θα κάνει προσέγγιση, πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ πιστεύω, κορίτσια μου, ότι σε κάποια στιγμή αυτός θα στείλει μήνυμα. Φοβάται βέβαια, φοβάται το τάρταρο πολύ, φοβάται, γιατί άμα πέσει τάρταρο, ύστερα δεν σηκώνεται με τίποτα εδώ ο ερημίτης, έτσι, μόνος. Δεν μας βγάζει τώρα εδώ άλλα άτομα, όπως μας έβγαλε στην αρχή, κάποιο τρίτο άτομο, το οποίο πολύ πιθανό να έγινε μόνο για το σεξ, έτσι, να μην επηρεάζει με άλλο τρόπο τη σχέση σας ή γενικά την ψυχολογία του. Δεν θα πω δηλαδή ότι υπάρχει εδώ κάποιο άτομο, υπάρχετε μόνο εσείς, κορίτσια μου. Βασικά τώρα βλέπω λίγο τη δική του ενέργεια, φοβίες, ανασφάλειες εδώ, αρκετά εγωιστική κατάσταση. Βέβαια μπόρεσε να την κρύψει μια χαρά, ξέρει αυτός πώς να κρύβει. Θέλει να δείχνει σε όλους ότι εγώ είμαι μόνος μου, εγώ μπορώ και μόνος μου, εγώ δεν έχω ανάγκη κανέναν. Αυτό το πράγμα δηλαδή μπορεί να το κάνει. Και γενικώς έδειχνε εδώ ότι περνάει καλά, όμως ο καημένος ήταν σε κακά χάλια, έτσι, 9 των ξυφών. Δεν ήθελε, αν θέλετε να ξέρετε, να είναι εκεί. Θα μπορούσαμε να πούμε εδώ και παρά τη θέλησή του, κρεμασμένος εδώ. Γιατί το μυαλό του και η σκέψη του ήταν κάπου αλλού διάσπαρτη, έτσι. Ο υπότης των κυπέλων είναι μία κάρτα ότι κάποιος ήταν το μυαλό του, όπως ακριβώς σας το είπα, διάσπαρτο. Αλλού βρισκόταν το μυαλό, αλλού η καρδιά, αλλού το σώμα. 7 των ξυφών εδώ να δραπετεύσει ήθελε, να φύγει. Δεν μπορούσε βέβαια να το κάνει, γιατί εκεί είναι η σταθερότητά του, γιατί θα δημιουργούσε λάθος εντυπώσεις και δεν μπορούσε να κάνει κάτι. Δεν μας μιλάει, παιδιά, για γάμο, έτσι. Δεν μας μιλάει για παντρεμένο άντρα εδώ. Μας μιλάει για μια κατάσταση η οποία μπορεί να είναι μια σοβαρή σχέση, την οποία είχε. Εντάξει, κορίτσια μου, αγόρια μου, δεν ταιριάζει. Αυτή η ενέργεια μας έχει έρθει εδώ, εντάξει. Απλά ήταν εκεί γιατί έπρεπε να κάνει το σωστό. Το σωστό αυτή τη στιγμή αυτός που θεώρησε ήταν να είναι με την οικογένειά του, με άτομα προσφυλή του, δηλαδή με φίλους, με παρέες, με αδέρφια, με εξαδέρφια, με εξαδέρφες, με θείους, θείες, καταλαβαίνετε τώρα. Και γι' αυτό άφησε λίγο πίσω την κατάσταση. Δεν ήταν όμως τα καλά του, βρισκόταν σε ένα δικό του κόσμο και ονειρευόταν αυτά που ήθελε πραγματικά να κάνει. Εντάξει, αυτό εδώ μας λέει.
Εγώ θα ρωτήσω όμως τώρα τι σκοπεύει να κάνει για εσάς. Είδαμε ότι υπάρχει κάποιο χρονικό διάστημα που μεσολαβεί, έτσι, ότι μας πει τι σκοπεύει να κάνει για εσάς, ποιοι είναι οι σκοποί του. Θεέ μου συγχώραμε, από εδώ και μακριά, για να δω. Τι σκοπεύει να κάνει. Φυσικά και σκοπεύει εδώ με αυτές τις κάρτες, σκοπεύει να κάνει μία συμφιλίωση μαζί σας. Βέβαια είναι και καρμική η κατάσταση. Τι σκοπεύει? Να κάνει μία συμφιλίωση εδώ. Δεν ξέρει βέβαια τον τρόπο, έτσι. Εδώ μας βγάζει αρκετά μαζεμένο άντρα. Δηλαδή δεν ξέρει, παιδιά, έχουμε πολύ έντονα τη γη εδώ, έτσι. Είναι Παρθένος, Σταύρος, εγώ καιρός, full γη, έτσι, 4 πεντάκτηνο, πεντάκτηνο, βασιλιάς πεντάκτηνος. Μας μιλάει εδώ για κομμένη επικοινωνία ούτως ή άλλως. Έχει να κάνει και με πολλές καταστάσεις αυτό το διάστημα, να ξέρετε. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι τώρα με το που μπήκε η καινούργια χρονιά, αυτός έχει να κάνει με πάρα πολύ πίεση. Εδώ υποβόσκουν ταξίδια. Έχει να κάνει ίσως και κάποιο ταξίδι ή δεν ξέρω, μήπως βρίσκεστε σε χιλιομετρική απόσταση. Εάν το κάνει αυτό, αν ισχύει αυτό, μπορεί να μεσολαβεί ένα ταξίδι το οποίο αυτός θα κάνει. Είναι πάρα πολύ απογοητευμένος σε σχέση με εσάς, το βγάζει πάλι, συναισθηματικός και αρκετά ευαίσθητος αυτό το διάστημα. Δηλαδή δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί, παιδιά, έχει πολύ χαμένη ισορροπία αυτός. Έτσι, αυτή εδώ η κάρτα είναι ο θάνατος. Ξέρει ότι εδώ υπάρχουν αδικίες που έχουν γίνει. Ξέρει ότι είναι άδικη όλη αυτή η συμπεριφορά του. Αυτός όμως, παιδιά, εδώ σε χρόνο 0, όπως πολλές φορές, σκοπεύει να το ερευνήσει το πράγμα και έστω και αργά να κάνει κάποια επικοινωνία για να δείξει ότι έχει δύναμη, δηλαδή καλή θέληση στο να συνεχιστεί όλο αυτό μαζί σας. Κορίτσια μου, αγόρια μου, εδώ μας βγάζει και το ζευγαράκι, βασιλιάς, βασίλισσα, πεντάκτηνη. Έτσι, γι' αυτό σας λέω, δεν βλέπω εδώ να υπάρχει άλλη κατάσταση. Η μόνη κατάσταση που μας έβγαλε πιο πριν ήταν εκείνη η κυρία που εγώ το ερμηνεύω σαν να είναι και κάτι άλλο, το οποίο μπορεί να έγινε πολύ στα πεταχτά, έτσι, πολύ στα γρήγορα. Πράγμα όμως που δεν νομίζω ότι επηρεάζει και τόσο. Ή μπορεί να ήσασταν και εσείς, άλλη μία ερμηνεία, πάρτε ό,τι σας ταιριάζει, όπου ήθελε από εσάς μόνο το ερωτικό κομμάτι και ενώ εσείς δεν το δεχτήκατε αυτό. Αυτός εδώ είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένος, γιατί το ρωτήσαμε πώς είναι με την κατάσταση που επικρατεί στο μεταξύ σας. Παιδιά, είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένος, το παίζει εδώ, πώς να το πω, γαλίδα χορεύτρια, ότι εγώ δεν με νοιάζει, εγώ είμαι καλά, ο καιρός περνάει, τραλαλά, αλλά δεν είναι έτσι, πιστέψτε με, ο καημένος είναι πολύ στεναχωρεμένος. Αυτός εδώ είναι ο πύργος, έτσι, με τα 4 ξύφη εκεί, καλό θα ήταν λίγο να προσέχει και την υγεία του, δεν ξέρω. Τι θα κάνει, τι θα κάνει για την περίπτωσή σας. Εδώ υπάρχουν καταστάσεις και πράγματα τα οποία δεν έχει κάνει αυτός. Πολύ ξαφνικά εδώ και απότομα, εδώ ξεκινάτε και κάνετε καινούργιες αρχές, βέβαια είναι αρκετά πεισματάρης για να το αφήσει, δεν θα το αφήσει. Λυπάται πάρα πολύ για όλη την κατάσταση. Εδώ μου λέει ότι θα κάνετε μία καινούργια αρχή και μία επικοινωνία, να το πω έτσι, μόνο που εδώ υπάρχει φόβος το να μην μπορούμε να συνεννοηθούμε. Παιδιά, τι θα κάνει, τι θα κάνει, 4 δωράδων. Στην επόμενη δηλαδή επικοινωνία σας δεν θα μπορέσετε, κορίτσια μου, αγόρια μου, να συνεννοηθείτε. Βλέπω εδώ ότι υπάρχουν εμπόδια, να το εμπόδιο που λέγαμε στην πρώτη ριξιά που μας την έβγαλε. Εσείς δεν μπορείτε να ξεχάσετε ότι ο άνθρωπος γύρισε και σήκωσε τα μάτια του αλλού. Δεν είναι δύσκολο αυτό να το ξεχάσετε εσείς. Ίσως γι' αυτό να φοβάται τόσο πολύ.
Βέβαια ο ήλιος εδώ μου λέει ότι είναι πολύ θετικό με το αστέρι, ότι θα το περάσετε, ήλιος και αστέρι, κορίτσια μου, αγόρια μου, έτσι. Τα αγοράκια αντιστρέφεται. Θα το προσπεράσετε όμως ρε κορίτσια μου, γιατί τον αγαπάτε. Δηλαδή αυτό που νιώθετε εσείς για αυτόν είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Αν και δεν μου αρέσει εμένα αυτό το να αφήνουμε κάθε φορά την κατάσταση, γιατί μετά ξανάρχεται μπροστά μας. Εδώ όμως μας λέει ότι αυτός θέλει να δώσει ένα τέλος σε όλα αυτά που σας στεναχώρεσαν. Δεν θέλει να βρίσκεστε άλλο σε αυτή την κατάσταση. Ο ίδιος του στενοχωρήθηκε πάρα πολύ. Θέλει εδώ να ξεκαθαρίσει. Θα το κάνει εδώ σε επικοινωνία και εδώ πάλι μας μιλάει για ένα ταξίδι όπου θα βρείτε τις ισορροπίες σας. Επανασύνδεση βασικά μου λέει εδώ, έτσι. Μας μιλάει για επανασύνδεση μετά από πάρα πολύ σκέψη. Επικοινωνία. Έτσι, και καταλήγουμε σε μια πάρα πολύ ωραία κατάσταση εκεί που δεν το περιμένουμε. Εντάξει, κορίτσια μου, αγούρια μου. Το θέμα είναι εδώ λίγο με την επικοινωνία. Το ξαναλέει. Είναι σαν να δίνει συμβουλή. Πρέπει να επιτέλους να συνεννοηθείτε, να εξηγηθείτε. Εδώ πρέπει να γίνουν κάποια ξεκαθαρίσματα. Από εκεί και πέρα όλα μετά παίρνουν το δρόμο τους. Εντάξει, αυτό είναι. Αυτό μας λέει. Δεν ξέρω τώρα αν μπορούσαμε να κάνουμε κάποια άλλη ερώτηση. Για να δούμε λίγο. Θα γίνει γρήγορα αυτό. Θα γίνει γρήγορα αυτό που περιμένουν τα κορίτσια μου εδώ ή τα αγόρια μου. Θα γίνει γρήγορα ό,τι μας πει. Εντάξει, για να δούμε λίγο. Εντάξει, δεν είναι αργή ενέργεια, έτσι. Έχουμε γρήγορες ενέργειες. Είναι και πολύ καρμικό, μας λέει εδώ. Εντάξει, για να δούμε αν θα γίνει γρήγορα. Εγκράτεια. Η εγκράτεια, παιδιά μου, δεν είναι πολύ γρήγορη ενέργεια. Μας δίνει βέβαια εδώ επιτυχία. Μας δίνει επιτυχία, έτσι. Η αυτοκράτηρα εδώ είναι μια υπέροχη απάντηση. Δεν είναι όμως το γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Είναι της υπομονής. Δηλαδή εδώ μπορεί να μου δίνει 3 μήνες. Έτσι ξεκινάμε με 3, πάμε πάλι στο τριάρι που είναι η αυτοκράτηρα. Εντάξει. Αυτό μας λέει. Υπάρχουν εδώ, θέλετε να δείτε και να ξεκαθαρίσετε και να εξομαλύνετε τις καταστάσεις. Εδώ μας βγάζει πάλι επικοινωνία, είναι η εικονική πραγματικότητα και συνάντηση. Το να τα βρείτε όμως και να κάνετε τις ισορροπίες σας όπως θέλετε και να είστε σε μια κανονική σχέση όπως μας λέει εδώ, μας μιλάει εδώ η εγκράτεια, θα πρέπει να κάνετε υπομονή και να κάνετε αυτά τα ξεκαθαρίσματα. Αυτή είναι η συμβουλή που μας δίνει η αγαπημένη μου Ταρό. Κορίτσια μου, αγόρια μου, φιλάκια πολλά. Αχ, πόσο σας αγαπώ να ξέρετε. Πόσο χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας. Ήταν πάρα πολύ θετικό το ανοιγματάκι. Παρόλες τις δυσκολίες, πάλι μας έδωσε μια καλή απάντηση. Δεν ξέρω τι ενέργεια έχει έρθει εδώ, εντάξει. Δεν μας έβγαλε ότι ο άντρας είναι παντρεμένος αυτή τη φορά, έτσι. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Όταν δεν δω ιερέα στο άνοιγμα, δεν θα πω παντρεμένος με τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι το ανοιγματάκι μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε μαζί εδώ και θα περνάμε όμορφα αυτές τις δύσκολες εποχές που διανύουμε και περνάμε. Φιλάκια πολλά.